Καρδιά Σερών, 1950. Η γη αναπνέει στην αυγή μιας νέας εποχής. Σε αυτό το μικρό χωριό του νομού Σερών, ένας ονειροπόλος νεαρός, ο Ιωάννης Νότας, μετέτρεψε το μεράκι του για τις κατασκευές σε έργο ζωής, δίνοντας μορφή στα όνειρά του. Ένα πάθος που θα καθόριζε το μέλλον του. Στα 15 του, εργάστηκε στην Ηράκλεια Σερών, αποκτώντας τις πρώτες του γνώσεις. Η επαφή με τον κόσμο των κατασκευών του άνοιξε νέους ορίζοντες. Η δίψα για γνώση και η αγάπη για τη δουλειά τον οδήγησαν στα μέσα της δεκαετίας του 50 στη Γερμανία, όπου πέρασε 3 χρόνια μαθαίνοντας και δοκιμάζοντας τις δυνάμεις του σε μεγάλες κατασκευαστικές εταιρείες. Επιστρέφοντας στην Ελλάδα στα τέλη της δεκαετίας με πολλά όνειρα, φιλοδοξίες, αλλά και με τις πολύτιμες γνώσεις μηχανολογίας και της γερμανικής νοοτροπίας, ο Ιωάννης Νότας αποφάσισε να εξειδικευτεί στην κατασκευή γεωργικών μηχανημάτων για να στηρίξει τους αγρότες του νομού Σερών με αφοσίωση και μεράκι. Η διορατικότητα και η πίστη στη δουλειά του τον οδήγησαν στις αρχές της δεκαετίας του 60 στη Θεσσαλονίκη. Και έτσι γεννήθηκε η Βιονότ, η καρδιά της οποίας χτυπούσε ήδη δυνατά. Σε μια εποχή που οι εκτεταμένες καλλιέργειες φυστικιού στην αμμουδιά άρχισαν να διαμορφώνουν το τοπίο και την τοπική οικονομία, ο Ιωάννης Νότας είδε μια νέα προοπτική. Επηρεασμένος λοιπόν από τη δυναμική της αμμουδιάς στον τομέα της καλλιέργειας του φυστικιού, προσανατόλισε την τεχνολογική του κατάρτιση στην ανάπτυξη και κατασκευή μηχανημάτων αφιερωμένων στο φυστίκι, όπως μικρούς παστήρες, διάφορες ιδιοκατασκευές και αλωνιστικές μηχανές, οι οποίες γρήγορα έγιναν σημείο αναφοράς για τους αγρότες της περιοχής, δίνοντας νέα πνοή στον τρόπο καλλιέργειας, μειώνοντας δραστικά το χρόνο εργασίας και αυξάνοντας την απόδοση. Μέρα με την ημέρα, τα μηχανήματα της Βιονότ γίνονταν όλο και πιο γνωστά. Η ζήτηση για επέκταση των εφαρμογών και σε άλλες καλλιέργειες, αλλά και μεγαλύτερες κατασκευές, ήταν αναπόφευκτη. Παράλληλα, ο Ιωάννης Νότας, μελετώντας την αλυσίδα παραγωγής των ξηρών καρπών, ανακαλύπτει ανάγκες στον τομέα της μεταποίησης, κάνοντας μικρά αλλά δυναμικά βήματα προς τον δευτερογενή τομέα. Κατασκευάζει τον περιστροφικό φούρνο ξηρών καρπών Νότ 60, λύνοντας ίσως το μεγαλύτερο πρόβλημα των μικρών μεταποιητικών μονάδων για μεγαλύτερες παραγωγές. Κάθε δημιουργία της Βιονότ έφερε μαζί της την υπόσχεση για ποιότητα και προοπτική, χτίζοντας γερές βάσεις για το μέλλον. Με το ίδιο πάθος και την ίδια αφοσίωση, η Βιονότ συνέχισε να πρωτοπορεί στο χώρο της μηχανολογίας, κρατώντας ζωντανή την κληρονομιά και το όνειρο του Ιωάννη Νότα. Η δεκαετία του 70 σηματοδοτείται από την είσοδο του Ηλία, γιο του Ιωάννη Νότα, στη Βιονότ. Ο Ηλίας δεν επιλέγει τον εύκολο δρόμο. Σπουδάζει μηχανολογία και ηλεκτρολογία. Όμως το αληθινό του πανεπιστήμιο είναι δίπλα στον πατέρα του. Εκεί μαθαίνει πως η μηχανή δεν θέλει μόνο ακρίβεια, θέλει και ψυχή. Στα μέσα της δεκαετίας, η Βιονότ γίνεται ένα πεδίο δημιουργικού διαλόγου ανάμεσα στην εμπειρία του Ιωάννη και τον ενθουσιασμό του Ηλία. Είναι η εποχή που η ελληνική γη ζητά βοήθεια. Οι πρώτες μηχανές ψησίματος καφέ φέρνουν το άρωμα της επιτυχίας. Ενώ ο πρωτογενής τομέας εξυγχρονίζεται, η Βιονότ είναι εκεί για να δώσει λύσεις. Η εταιρεία κατασκευάζει εξειδικευμένα μηχανήματα όπως αποφλιωτήρες για φουντούκια, φυστίκια, αμύγδαλα, φυστίκια υγιεινής, αλλά και για κάθε καρπό που έχει τη δική του ιδιαιτερότητα. Η τεχνογνωσία της Βιονότ μεγαλώνει. Καθώς τα χρόνια προχωρούν, οι προκλήσεις πληθαίνουν. Ο κατάλογος της εταιρείας αρχίζει να γεμίζει με μηχανήματα που θα γίνουν ορόσημα. Οι σπαστήρες αμυγδάλου, οι μηχανές αποφλίωσης, αλλά και οι μονάδες λεύκασης φουντουκιών αποδεικνύουν πως η Βιονότ
δεν κατασκευάζει απλώς μηχανήματα, αλλά εργαλεία ανάπτυξης για τον Έλληνα παραγωγό. Κλείνοντας τη δεκαετία του 70, η εταιρεία δεν είναι πλέον ένα μικρό εργαστήριο, αλλά μια δύναμη που προετοιμάζεται για το μεγάλο άλμα. Το 1980 βρίσκει τη Vionnot να αλλάζει σελίδα. Η ανάγκη για μεγαλύτερη παραγωγή και οργάνωση οδηγεί στη μεταφορά της εταιρείας στις νέες ιδιόκτητες εγκαταστάσεις στο Δρυμό Θεσσαλονίκης. Δεν είναι απλώς μία μετακόμιση. Είναι η θεμελίωση ενός ονείρου. Στον καθαρό αέρα του Δρυμού, η δημιουργικότητα του Ηλία Νότα βρίσκει το σπίτι της. Η δεκαετία ξεκινά δυναμικά με το ξηραντήριο ξηρών καρπών AG2000. Μια μηχανή πρωτοποριακή που για πρώτη φορά δίνει στον παραγωγό τον απόλυτο έλεγχο πάνω στην ποιότητα του καρπού του. Μέχρι το 1985, το εργοστάσιο σφίζει από ζωή. Η Vionnot δεν προσφέρει πια μόνο μεμονωμένα μηχανήματα, αλλά ολοκληρωμένες λύσεις. Σχεδιάζονται και υλοποιούνται οι ολοκληρωμένες γραμμές σπασίματος για φουντούκια και αμύγδαλα, καθώς και η εξειδικευμένη γραμμή διαλογής αραχίδας. Η ακρίβεια της κατασκευής γίνεται το σήμα κατά τεθέν της εταιρείας. Κάθε βίδα, κάθε ημάντας, κάθε μοτέρ τοποθετείται με τη σφραγίδα μιας οικογενειακής επιχείρησης που αρνείται να συμβιβαστεί με τίποτα λιγότερο από το τέλειο. «1985, η χρονιά που η ιστορία της Vionnot χωρίζεται στο πριν και το μετά. Η Vionnot κάνει μια μεγάλη είσοδο στον δευτερογενή τομέα και παρουσιάζει τον αεροθερμικό φούρνο Lion 85. Ο Lion 85 δεν ήταν απλά άλλος ένας φούρνος. Ήταν μια επανάσταση στον τρόπο ψησίματος. Το λιοντάρι της Vionnot έδωσε στο ψήσιμο των ξηρών καρπών μια ανατολίτικη ποιότητα, ομοιομορφία και ταχύτητα που μέχρι τότε φάνταζα ακατόρθωτη.
Αυτή ήταν και η στιγμή που ο Ηλίας κατάλαβε ότι το όραμά του ήταν πολύ μεγαλύτερο από τα σύνορα της Ελλάδας. Με το Lion 85 λοιπόν ως διαβατήριο, η Βιονότ παίρνει μέρος στις μεγαλύτερες εκθέσεις του εξωτερικού. Η εταιρεία απογειώνεται, οι παραγγελίες αρχίζουν να καταφθάνουν και η Βιονότ μετατρέπεται από μια τοπική δύναμη σε έναν διεθνή πρεσβευτή της ελληνικής μηχανολογίας. Η δεκαετία κλείνει με την υπόσχεση πως το μέλλον δεν έχει όρια. Η δεκαετία του 90 βρίσκει τη Βιονότ σε μια τροχιά ασταμάτητης ανόδου. Το όνομα Βιονότ δεν είναι γνωστό μόνο στους Έλληνες μεταποιητές και αγρότες, αλλά και στις μεγάλες βιομηχανίες τροφίμων παγκοσμίως. Η εταιρεία κάνει ένα στρατηγικό βήμα στον δευτερογενή τομέα. Η καινοτομία παίρνει σάρκα και οστά με το τηγάνι συνεχούς ροής Note 96S, που αλλάζει τα δεδομένα στη μεταποίηση ξηρών καρπών. Παράλληλα, η σειρά ηλεκτρικών φούρνων δόσης, NIL, έρχεται να αγκαλιάσει τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις και τα εργαστήρια, αποδεικνύοντας ότι η Βιονότ είναι κοντά σε κάθε κλίμακα παραγωγής. Με τις συμμετοχές σε διεθνείς εκθέσεις να έχουν πλέον καθιερωθεί σε ετήσια βάση και το αποτέλεσμα να είναι κάτι παραπάνω από ανταποδοτικό, μια πληθώρα παραγγελιών οδηγεί στην ανάγκη για περισσότερο χώρο. Το 1995 ξεκινάει η επέκταση του υπάρχοντος εργοστασίου και το 1997 η εταιρεία μπαίνει στο νέο της σπίτι, ένα υπερσύγχρονο εργοστάσιο έτοιμο να υποδεχθεί το μέλλον. Η εποχή της πληροφορίας έφτασε. Ενώ πολλοί ακόμα δίσταζαν μπροστά στην τεχνολογία, η Βιονότ την αγκάλιασε. Ήδη από το 1997, οι μηχανολόγοι της εκπαιδεύονται στη σχεδίαση μέσω ηλεκτρονικών υπολογιστών, ενώ η εταιρεία αποκτά μία από τις πρώτες ιστοσελίδες στον κλάδο στην Ελλάδα. Η Βιονότ δεν κατασκευάζει απλώς μηχανήματα. Κατασκευάζει το αύριο, συνδυάζοντας το μεράκι του μηχανολόγου με την ακρίβεια του λογισμικού. Στα τέλη της δεκαετίας του 90, ο Ηλίας Νότας αντιλαμβάνεται ότι η σωστή παραγωγή χρειάζεται καθετοποιημένες λύσεις. Η γκάμα εμπλουτίζεται με περιφερειακά μηχανήματα μεταφοράς και αποθήκευσης. Η Βιονότ δημιουργεί πλέον ζωντανούς οργανισμούς παραγωγής, όπου κάθε μηχάνημα συνδέεται αρμονικά με το επόμενο. Η νέα χιλιετία ανατέλει με ένα επιτεύγμα που θα μείνει στην ιστορία, τον φούρνο συνεχούς ροής Note 2000. Ήταν το μηχάνημα που άνοιξε το δρόμο στη Βιονότ για την είσοδό της στις μεγαλύτερες βιομηχανίες παγκοσμίως. Ταχύτητα, ευελιξία και μια ποιότητα ψησίματος που δεν είχε προηγούμενο. Αλλά η Βιονότ δεν σταματά εκεί. Σχεδιάζει το Note 110, τον πρώτο φούρνο παγκοσμίως αποκλειστικά για το σουσάμι. Η Βιονότ πλέον δεν ακολουθεί τις παγκόσμιες τάσεις, τις δημιουργεί. Μετά το 2005, η εταιρεία μεταμορφώνεται εσωτερικά. Τα σχεδιαστήρια γεμίζουν με υπολογιστές τελευταίας γενιάς και η επένδυση στην έρευνα και ανάπτυξη γίνεται η καρδιά της επιχείρησης. Κάθε επιτυχημένο μοντέλο αναλύεται, βελτιώνεται και γεννά νέα, καινοτόμα μηχανήματα. Είναι η εποχή που η γνώση συσσωρεύεται και η εμπειρία δεκαετιών μετουσιώνεται σε πρωτοποριακές εφαρμογές. Η ποιότητα κατασκευής είναι αδιαπραγμάτευτη και η σχέση με τον πελάτη παραμένει προσωπική, όπως τότε στο πρώτο μηχανουργείο του 1960. Η
Βιονότ πλέον συγκαταλέγεται ανάμεσα στις καλύτερες εταιρείες παγκοσμίως. Οι παρουσίες στις διεθνείς εκθέσεις δεν είναι πλέον απλώς επισκέψεις, αλλά δηλώσεις υπεροχής της ελληνικής κατασκευαστικής ευφυΐας. Η δεκαετία του 2010 ανήκει στη σχέση της Βιονότ με τη γη και τους ανθρώπους της. Ο Ηλίας Νότας, από αγάπη για τον τόπο του, ξεκινά έναν προσωπικό αγώνα για την αναβίωση της καλλιέργειας της αραχίδας στις Σέρρες. Δεν προσφέρει μόνο μηχανήματα, αλλά όραμα. Το 2011 δημιουργεί μια πρότυπη, καθετοποιημένη μονάδα στο στριμονικό Σερών, από την σπορά και τη συλλογή μέχρι το σπάσιμο και τη διανομή, με τη βοήθεια του Πολιτιστικού Συλλόγου Αμμουδιάς, αλλά και των αγροτών της ευρύτερης περιοχής, ξεκινάνε μια εκστρατεία ενημέρωσης για την καλλιέργεια της αραχίδας. Μέσα σε 5 μόλις χρόνια, η παραγωγή του νομού Σερών εκτοξεύθηκε από 600 έως 1000 σε 7.500 στρέμματα καλλιέργειας αραχίδας. Η Βιονότ γίνεται ο στυλοβάτης ενός ολόκληρου κλάδου που κινδύνευε να εξαφανιστεί. Η Βιονότ μπορεί να έχει ανοίξει πολλά μέτωπα, αλλά η παραγωγή δεν σταματά. Η δεκαετία αυτή χαρακτηρίζεται από τις μεγάλες γραμμές συνεχούς ροής, αλλά και τις βελτιώσεις σε όλα σχεδόν τα μηχανήματα, ώστε να πληρούν τις απαιτήσεις για την ενέργεια, την ασφάλεια τροφίμων και εργαζομένων που απαιτεί η σύγχρονη βιομηχανία.
Κλείνοντας τη δεκαετία του 2010, η Vionot είναι πιο δυνατή από ποτέ. Με τον Ηλία στο τιμόνι και τη νέα γενιά να προετοιμάζεται, η εταιρεία παραμένει ένας φάρος καινοτομίας. Είναι η απόδειξη πως όταν η αγάπη για το αντικείμενο συναντά το σεβασμό στον άνθρωπο και τη φύση, το αποτέλεσμα δεν είναι απλώς μία μηχανή, αλλά μία κληρονομιά που συνεχίζει να καρποφορεί. Η Vionot επενδύει περισσότερο από ποτέ στο έμψυχο δυναμικό της, μέσα από συνεχή σεμινάρια, εξειδικευμένες ενημερώσεις και ένα αδιάκοπο πρόγραμμα έρευνας και ανάπτυξης. Η ομάδα της εταιρείας εξελίσσεται σε μια κοινότητα ειδικών. Σήμερα, η Vionot στέκεται ανάμεσα στην εμπειρία του χθες και τις προκλήσεις του αύριο, με την τρίτη γενιά να προετοιμάζεται να αναλάβει τα ενία, το όραμα του Ιωάννη Νότα. Περνώντας μέσα από το γιο του, Ηλία Νότα παρέμεινε ζωντανό να δημιουργούμε μηχανήματα με επίκεντρο τη φιλοσοφία του πελάτη και τις ανάγκες του. Από το μικρό μηχανουργείο του 1960 μέχρι την παγκόσμια παρουσία της σήμερα, η διαδρομή της Vionot είναι η απόδειξη πως η ελληνική ψυχή, όταν συνδυάζεται με τη γνώση, δημιουργεί τεχνολογία που δεν έχει σύνορα. Και η ιστορία συνεχίζεται.